Χαίρετε, χαίρετε. Τι μου κάνετε, καλά μου είστε? Πραγματικά σήμερα θα δούμε κάτι πάρα πολύ διαφορετικό εδώ στο κανάλι της Mobile Technology και δεν μιλάω για άλλο παρά για το PD45 και PM45 που όπως βλέπεις εδώ είναι θεριό. Οριακά θα μου γκρεμίσουν το γραφείο. Δύο από τους κορυφαίους βιομηχανικούς εκτυπωτές της Honeywell. Θα αναλύσουμε τα χαρακτηριστικά, την ταχύτητα, την ποιότητα εκτύπωσης, συνδεσιμότητα, κόστος χρήσης, εργονομία, αντοχή και τελικά θα δούμε μαζί ποιος ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες της επιχείρησής σου. Ας ξεκινήσουμε το unboxing του μεγάλου. Θα φύγει το PD45. Βλέπουμε τα manual και κάποιες ετικέτες για τα printhead που είναι οι δοκιμές που έχει κάνει το εργοστάσιο για να μας πει ότι είναι ok, ευθυγραμμισμένο κτλ. Βλέπουμε τον κύριο σώμα του εκτυπωτή. Παιδιά, είναι θεόβαρο. Πραγματικά σας μιλάω, τέτοιο δέμα και τέτοιο unboxing δεν έχει ξαναγίνει στην καριέρα μου. Φανταστικό. Έλα, πες την αλήθεια. Πάμε στα αγαπημένα σου part τώρα. PM45 παιδιά, ο μεγάλος εκτυπωτής και θα πάμε να δούμε τώρα και τον μικρούλι. Αυτό είναι λίγο πιο λογικό. Πάλι εδώ ίδια φιλοσοφία στο κουτί. Manual εδώ πέρα, όπως βλέπεις, για το πώς θα βάλεις τα καρούλια μέσα, πώς θα κάνεις τα διάφορα setup κτλ. Και εδώ πέρα θα κάνουμε τα αγαπημένα μας. Και αυτός είναι ο PD45. Πολύ πιο μικρούλης, πάρα πολύ ευδιάκριτα κουμπιά επαναφοράς, home κτλ. Και έτσι όπως καταλαβαίνεις θα συνεχίσει αυτό το review. Ποιον πρέπει να επιλέξεις? Ποιος σου προσφέρει καλύτερη απόδοση για τα λεφτά που κάνει? Αξίζει τα premium χαρακτηριστικά του ο PM45 ή είναι αρκετά η πιο οικονομική λύση ο PD45? Και αν είσαι νέος εδώ φυσικά κάνε like και subscribe και comment από κάτω γιατί έρχονται πολλά επόμενα reviews, οπότε let's do that. Ξεκινάμε με τη συνδεσιμότητα και τη δικτύωση. Στη σύγχρονη βιομηχανία η συνδεσιμότητα είναι εξίσου σημαντική με την ταχύτητα και την ποιότητα εκτύπωσης. Ένας εκτυπωτής πρέπει να ενσωματώνεται σε υπάρχουσες υποδομές δικτύου, φυσικά να είναι ευέλικτο στη διαχείριση και να υποστηρίζει προηγμένα πρωτόκολλα επικοινωνίας. PD45. Βασική αλλά λειτουργική συνδεσιμότητα. Απλή αλλά αξιόπιστη συνδεσιμότητα καλύπτοντας τις βασικές ανάγκες των επιχειρήσεων που απαιτούν σταθερές ενσύρματες λύσεις. Υποστηρίζει USB Ethernet σε συγκεκριμένα μοντέλα, επιτρέποντας τη σύνδεση με δίκτυα τοπικούς υπολογιστές. Διαθέτει serial port αλλά δεν έχει Wi-Fi ή Bluetooth στις βασικές εκδόσεις. Είναι συμβατός με πολλαπλές γλώσσες εκτύπωσης όπως FP, DP, IPL, ZSIM, DPL, διευκολύνοντας την ενσωμάτωση σε διαφορετικά συστήματα. PM45. Η απόλυτη δικτύωση και IoT Ready. Ο PM45 από την άλλη είναι σχεδιασμένος για προηγμένη διασύνδεση, υποστήριξη ενσύρματης λειτουργίας, διαθέτει Wi-Fi και Bluetooth ενσωματωμένα, επιτρέποντας την απομακρυσμένη χρήση χωρίς την ανάγκη καλωδίων. W1 συνδεσιμότητα, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να λειτουργήσει και με SIM card παρακαλώ, εξασφαλίζοντας δικτύωση ακόμα και σε εξωτερικούς χώρους ή απομακρυσμένες μεγάλες εγκαταστάσεις. Συμβατό με RFID, ιδανικό για ανιχνεύσιμες ετικέτες και logistic tracking. Συμπέρασμα. Ο PD45 είναι μια εξαιρετική επιλογή για σταθερές τοπικές συνδέσεις, αλλά αν η επιχείρησή σου απαιτεί ευελιξία, απομακρυσμένη διαχείριση και προηγμένη IoT διασύνδεση, ο PM45 είναι μονόδρομος. Περνάμε τώρα στην άλλη κατηγορία, ταχύτητα και ποιότητα εκτύπωσης. Ένας βιομηχανικός εκτυπωτής δεν είναι απλά ένα ακόμα μηχάνημα σε μία επιχείρηση, είναι πραγματικά critical εργαλείο παραγωγικότητας. Η ταχύτητα εκτύπωσης και η ποιότητα των ετικετών καθορίζουν πραγματικά το ρυθμό της επιχείρησης. Όσο απλό και να σου φαίνεται, είναι τόσο σύνθετο για μία επιχείρηση, επηρεάζοντας την αποδοτικότητα, την μείωση λαθών και την εμπειρία πελάτη. Ας δούμε πώς ο PD45 και ο PM45 συγκρίνονται σε αυτά τα σημεία και ποιος προσφέρει το καλύτερο value για κάθε χρήση. Οπότε εδώ μπορεί να έρθει στα σχόλια και να μου πεις ποιος είναι καλύτερος σε αυτόν τον κλάδο, ποιος είναι κατάλληλος για την επιχείρησή μου, αξίζει να επενδύσεις σε κάτι premium ή είναι αρκετά και οικονομική επιλογή. Ο PD45 έχει ταχύτητα εκτύπωσης από 2 έως 8 inches per second, το λεγόμενο IPS, ανάλογα με την ανάλυση και τον τύπο εκτύπωση. Η ανάλυση εκτύπωσης είναι 203 dpi ή 300 dpi, γεγονός που τον καθιστά εξαιρετικό για εκτύπωση barcodes, τιμολογήσεων και ετικετών αποστολής παρακαλώ. Στις επιχειρήσεις, logistics, retail και αποθήκες εξασφαλίζει πραγματικά γρήγορη και ακριβή εκτύπωση ετικετών, μειώνοντας καθυστερήσεις και λάθη από το εργατικό δυναμικό.
Ας πούμε ένα σενάριο. Αποθήκη και logistic. Αν τυπώνεις ετικέτες αποστολής ή barcode για διαχείριση αποθεμάτων, η ταχύτητα 8 IPS είναι ιδανική για να διατηρήσεις ομαλή τη ροή εργασίας. Ελαχιστοποιούνται καθυστερήσεις στην αποστολή και μειώνονται τα λάθη στα logistics που συχνά κοστίζουν ακριβά στις επιχειρήσεις. Σενάριο δεύτερο. Retail και καταστήματα. Εάν χρειάζεται τιμολόγηση προϊόντων και ετικέτες barcode για το ράφι, ο PD45 μπορεί να τυπώσει γρήγορα και καθαρά, διασφαλίζοντας ότι τα προϊόντα σου είναι πάντα έτοιμα προς πώληση. Αποφεύγονται εσφαλμένες τιμές ή αργές αναπληρώσεις στα ράφια, κάτι που μπορεί να μειώσει την ικανοποίηση πελατών. Ο PM45 απ' την άλλη έχει ταχύτητα και ακρίβεια χωρίς κανέναν ανταγωνισμό. Πραγματικά σου μιλάω με αυτόν εδώ τον πύραυλο που οι ταχύτητες φτάνουν έως 14 IPS, είναι διπλάσια δηλαδή ταχύτητα σε απόδοση από το PD45. Το μεγάλο του ατού είναι βέβαια και η ανάλυση. Έως 600, ακούγεται τον αριθμό, 600 DPI. Κάτι που τον κάνει ιδανικό για φαρμακευτικές ετικέτες, αυτοκινητοβιομηχανίες και εξαιρετικά λεπτομερή QR codes. Ας πούμε ένα σενάριο τώρα και σε αυτόν. Βιομηχανικές εγκαταστάσεις και παραγωγή. Αν η επιχείρησή σου έχει μεγάλες γραμμές παραγωγής, η ταχύτητα του PM45 διασφαλίζει ότι δεν υπάρχει bottleneck στις εκτυπώσεις ετικετών σου. Έτσι, για να το καταλάβεις το λέω αυτό. Πραγματικά έχεις λιγότερο downtime. Τι σημαίνει το λιγότερο downtime? Σημαίνει αυξημένη παραγωγικότητα. Κάθε καθυστέρηση λοιπόν στην εκτύπωση σημαίνει χαμένα έσοδα για την επιχείρησή σου. Πάμε σε ένα δεύτερο σενάριο που αφορά τη φαρμακευτική ή μια αυτοκινητοβιομηχανία. Οι ετικέτες σε φαρμακευτικά προϊόντα και ανταλλακτικά αυτοκινήτων χρειάζονται πραγματικά εξαιρετική ακρίβεια. Με ανάλυση έως και 600 DPI, ο PM45 μπορεί να τυπώσει μικροσκοπικά barcode τα οποία είναι απαραίτητα για traceability και compliance σε αυστηρά ρυθμιζόμενες βιομηχανίες. Τι παπάλι. Και τι πιστεύεις εδώ στη Mobile Technology, ότι είμαστε τίποτα τριτοτέταρτη, τεταρτοπέμπτη ή τυχαίοι? Θα σου πούμε εδώ και χρήσιμα tips για τους συγκεκριμένους εκτυπωτές. Εκτός από τις βασικές επιδόσεις τους, οι PD45 και PM45 προσφέρουν μια σειρά από έξυπνες λειτουργίες που κάνουν τη διαχείριση και τη συντήρησή τους ακόμα πιο εύκολη. Ο PD45 και ο PM45 διαθέτουν Smart Media Calibration που αναγνωρίζει αυτόματα διαστάσεις των ετικετών, μειώνοντας λάθη στις εκτυπώσεις τους. Ο PM45 υποστηρίζει Direct PDF και XML printing, επιτρέποντας εκτύπωση απευθείας από το SAP ή το ERP της Oracle, χωρίς πρόσθετο λογισμικό. Κατευθείαν plug and play. Επιπλέον, το Label Taken Sensor αποτρέπει την εκτύπωση νέας ετικέτας, εάν η προηγούμενη δεν έχει αφαιρεθεί από τον χρήστη ή τον υπάλληλο μιας επιχείρησης, μειώνοντας έτσι πρακτικά τη σπατάλη των υλικών. Η W1 υποστήριξη του PM45 εξασφαλίζει δικτύωση ακόμα και σε εξωτερικούς χώρους, ενώ η RFID συμβατότητα τον καθιστά ιδανικό για ανιχνεύσιμες ετικέτες και logistics tracking. Και περνάμε φυσικά στα συμπεράσματα και ποιον πραγματικά να επιλέξεις. Εάν η επιχείρησή σου χρειάζεται αξιόπιστη καθημερινή εκτύπωση με χαμηλό κόστος, ο PD45 είναι μια εξαιρετική επιλογή. Και να πούμε ότι μίλησα και με το τεχνικό τμήμα της Mobile Technology που είναι Platinum Elite Partner της Honeywell, παρακαλώ. Μου είπανε ότι η αντιστοιχεία πωλήσεων με τι έρχεται πίσω στο service πρέπει να είναι ούτε 1%. Άρα πραγματικά την κάνει μια πάρα πολύ βιώσιμη επένδυση για την επιχείρησή σου. Άρα καταλήγουμε ότι για χαμηλό κόστος ο PD45 είναι μια πολύ καλή, εξαιρετική θα έλεγα επιλογή. Αν όμως θέλεις την κορυφαία ταχύτητα, εξαιρετική ανάλυση και πλήρη συνδεσιμότητα, τότε ο PM45 είναι πραγματικά μονόδρομος. Ποιον θα επέλεγες για την επιχείρησή σου? Πες μου στα σχόλια, μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe για ακόμα περισσότερα τεχνολογικά έτσι reviews και συγκριτικά. Μέχρι το επόμενο, είμαι ο FreakUnboxer και έχει χαρά!